Ένας όμορφος θεσμός για 7η συνεχή χρονιά. Το φιλανθρωπικό πρωτάθλημα μπάσκετ στο Δήμο Νέστο ολοκληρώθηκε με απόλυτη επιτυχία. Ο Δήμος είναι και θα παραμένει χορηγός σε αυτή την προσπάθεια, στην οργάνωση, στην όλη εν πάση περιπτώσει διαδικασία και διαχείριση. Θα πρέπει να ευχαριστήσω από καρδιάς όλους τους ανθρώπους που στον ελεύθερο χρόνο τους δώσαν την δυνατότητα αυτή μιας όμορφης αθλητικής διοργάνωσης, προάγει τον αθλητισμό μας και τον πολιτισμό. Σίγουρα λοιπόν οι διοργανωτές αξίζουν πάλι συγχαρητηρίων. Όσοι συμμετείχαν, οι ομάδες που συμμετείχαν, είχαμε φέτος και μια ομάδα από τη Θάσο και Μπράβο, που παρά το δύσκολο των μετακινήσεων ήταν οι άνθρωποι συνεπείς και δώσαν και αυτοί τη δική τους παρουσία και φυσικά δίνουμε ραντεβού για του χρόνου. Θα συνεχίσει ο Δήμος να στηρίζει αυτές τις προσπάθειες, όπως και όλες τις προσπάθειες που έχουν σχέση με τον αθλητισμό, με τον πολιτισμό, που νομίζω βοηθούν σε μια περίοδο λίγο δύσκολη την κοινωνία να αποφορτίζει και να δίνει, θα έλεγα, παραδείγματα, ειδικά στην νεολαία, πώς πρέπει μέσω του αθλητισμού να μπορούμε να προάγουμε και τον πολιτισμό μας. Πάντως, Δήμαρχε, δίνεται μεγάλη έμφαση γενικά σε ό,τι αθλητικές δραστηριότητες στην περιοχή και αυτό είναι υπέρ για το Δήμο εδώ Νέστο. Γενικότερα, ο αθλητισμός στην ερασιτεχνική του μορφή νομίζω ότι χρειάζεται συνεχή στήριξη, συνεχή βελτίωση των υποδομών. Είναι δύσκολη η προσπάθεια αυτή σήμερα, όπως ξέρετε, γιατί απαιτούνται δαπάνες, απαιτούνται συνέχεια, θα έλεγα, παρεμβάσεις, οι οποίες δεν είναι τόσο εύκολες. Τα οικονομικά των Δήμων, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Οι απαιτήσεις είναι πάρα πολλές, αλλά παράλληλα η δουλειά των αυτοδιοικητικών είναι μέσα σε όλο αυτό το πλάνο να δίνουν την δυνατότητα με προτεραιότητα σε μια πάρα πολύ σοβαρή υπόθεση που είναι ο αθλητισμός, που πρέπει να ξεκινάει από τη μικρή και τη νεαρή ηλικία, την παιδική ηλικία, και να καταλήγει, θα έλεγα, και σε πολύ μεγαλύτερες ηλικίες όπως γίνεται τώρα εδώ. Ποτέ δεν ήταν πρόκριμα μόνο η ηλικία. Ανάλογα λοιπόν και με το ποιο επίπεδο βρίσκεται ο καθένας, τη δυνατότητα που έχει να ανταπεξέρχεται, θα πρέπει εμείς να του δίνουμε την ευκαιρία. Αυτό γίνεται τώρα με αυτό το πρωτάθλημα και φυσικά θα δούμε και σε άλλες πτυχές πώς μπορούμε να αναπτύξουμε την ίδια εθελοντική παρουσία και σε άλλα αθλήματα, ίσως στο βόλεϊ ή κάπου άλλο. Ανακεφαλαίωση για το φιλανθρωπικό πρωτάθλημα ανανεώνουμε για του χρόνου. Βέβαια, πάντα. Νομίζω δεν μπορεί να το συζητάμε αυτό, είναι αυτονόητο, είναι πλέον ένας θεσμός. Νομίζω ότι πολύ σωστά το έχουμε πάει μέχρι τώρα. Όλοι όσοι συμμετέχουν, διοργανώνουν, πράττουν. Να θυμίσω ότι δεν είναι τύπης ότι στο Δημαρχείο, στην αίθουσα του Συμβουλίου γίνεται κάθε φορά η κλήρωση των ομάδων κτλ. Υπάρχουν κανόνες, οι διοργανωτές φροντίζουν αυτούς τους κανόνες κάθε φορά να τους έχουν επίκαιρους και νομίζω ότι σιγά σιγά αυτό το άτυπο πρωτάθλημα που σκοπό έχει μόνο το φύλαθλο πνεύμα αρχίζει να κερδίζει όσο γίνεται περισσότερους φιλάθλους. Σας ευχαριστώ πολύ, Δήμαρχε. Να είστε καλά και σας ευχαριστούμε και εσάς που καλύπτετε όλο αυτό το γεγονός τηλεοπτικά και έτσι θα έχουν τη δυνατότητα να το δουν και γιατί όχι κάποιοι να το αντιγράψουν κιόλας. Ευχαριστώ και πάλι.